Έχουμε χάσει όλοι μας βαρύδια, αγκίστρια, ψάρια. Πάμε να δούμε στο βυθόμετρο πώς φαίνονται. Ξυφίες. Πάμε να δούμε. Γεια σας. Και πάλι μαζί. Μου δείξατε μέσα από τα σχόλιά σας ότι το μέρος πρώτο διαβάζω το βυθόμετρό μου σας άρεσε. Ελπίζω να σας αρέσει και η προσπάθεια που έκανα στο διαβάζω το βυθόμετρό μου μέρος 2. Αν δεν είστε subscribers, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και αν σας αρέσει πατήστε like, γιατί με βοηθάει. Μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι δίπλα στην εγγραφή, ώστε ό,τι καινούριο ανεβάζω να σας έρχεται ενημέρωση. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από το βιντεάκι μου, εδώ στο κανάλι μου, να μου πείτε αν σας αρέσει το βιντεάκι και η προσπάθειά μου. Έλα Κώστα, πάμε να δούμε το βιντεάκι. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Συναγρίδες. Το πιο αγαπητό θύραμα σε όλους. Πάμε να δούμε τι βλέπουμε στο βυθόμετρο. Εδώ συναντώ συναγρίδες σε ένα κοπάδι, οι οποίες έχουν αυτή τη χαρακτηριστική κίνηση, την καμπουρίτσα. Κατευθείαν ρίχνω την αρματοσιά μου. Βλέπουμε ότι σηκώνονται 1, 2, 3, 4 ψάρια. Παρακολουθούν την αρματοσά. Και μέσα σε αυτό το χαμό είχα ένα strike, το οποίο δεν φαίνεται πεντακάθαρα στο στιγμιότυπο. Ο λόγος ήταν ότι ήταν εκτός κόνου το strike. Δεν μπορούσα να είμαι 100% κάθετος ώστε να αποθανατήσω το strike. Βλέπετε τα ψάρια που παρακολουθούν και ταυτόχρονα σχεδόν είχα και την ανάκτηση με το ψάρι. Εδώ ανεβάζω, βλέπετε τα χρώματα, ανεβάζω μια συναγρίδα. Και εδώ υπάρχουν μέσα στο ψηλό, αυτό εδώ παιδιά είναι ψηλό, με κάποια ψαράκια, προφανώς θα είναι σκαθάρια. Βλέπουμε καθώς προχωρούσε η βάρκα και ανέβαζα το ψάρι, βλέπετε εδώ τα άλλα συναγρίδια που υπάρχουν στην περιοχή. Εδώ σε μεγέθυνση, λίγο μετά από το ανέβασμα του ψαριού, βλέπετε τα συναγρίδια, το κοπάδι με τα συναγρίδια, περίπου στα 3-4 ψάρια που συνεχίζουν. Αυτό ήταν το στιγμιότυπο με τα συναγρίδια. Πάμε παρακάτω. Ξυφίες. Πάμε να δούμε.
Για το Ξηφία. Εδώ βλέπουμε μπαλιασμένο ψηλό. Εδώ. Το οποίο το είδα καθώς πήγαινα με 23 με 25 κόμπους, δεν θυμάμαι ακριβώς. Κάπου εκεί καθώς πήγαινα πορεία συνάντησα αυτή τη μάζα, αυτό το κοπάδι κάτω χαμηλά. Το είδα στο βυθόμετρό μου και λέω κάτσε να σταματήσω. Σταματάω. Φαίνεται εδώ το φρενάρισμα που γράφω και εδώ φρένο με χειρόφρενο. Λοιπόν, βλέποντας λοιπόν το πατωμένο το ψηλό, κατευθείαν με το που σταματάω βλέπω το πατωμένο το ψηλό που είναι συμπαγές και ακριβώς από πάνω είμαι τυχερός και βλέπω την πρώτη αψίδα. Καταλαβαίνω ότι είναι για να είναι στα μεσόνερα, είναι κάτι σαν Ξηφίας, μαγιάτικο, τονοειδές. Συνεχίζοντας βλέπω και άλλα ψάρια να υπάρχουν που κυνηγάνε. Εδώ βλέπουμε το ψηλό είναι έτσι πατωμένο. Για ποιο λόγο? Όταν κυνηγάει Ξηφίας, τονοειδές, τέτοια ψάρια, γρήγορα ψάρια ας πούμε, το ψηλό παίρνει αυτή τη μορφή. Δηλαδή με το που είδα τη μορφή του ψηλού ότι είναι πατωμένο και κυνηγημένο, κατάλαβα ότι είχα να κάνω με τέτοιο είδος ψαριού. Τώρα ή Ξηφίας ή τόνος, κάτι από αυτά. Πάντως να είναι συναγρίδες, να είναι κάτι άλλο, σφυρίδες κτλ. Αποκλείεται. Και καθώς προχωρούσα, πάμε τώρα στο στιγμιότυπο, καθώς προχωρούσα αποφάσισα να ρίξω την αρματοσιά μου για να δω τι ήταν αυτά τα ψάρια. Εδώ συνάντησα κοπάδια από κοκάλια, σαφρίδια, από σαφρίδια. Ήτανε σαφρίδια, παιδιά, τα οποία και ενοχλούσαν το δόλωμά μου να κατέβει. Εφόσον κατάφερα και πέρασα από το κοπάδι, είναι και μεγάλο κοπάδι από σαφρίδια, δεν ήταν μεγάλα, ήταν περίπου 300, 400, 500 γραμμάρια, κάπου εκεί. Είχα βγάλει κάποια, τα οποία και απελευθέρωσα στη συνέχεια. Βλέπουμε η αρματοσά μου καθώς κατεβαίνει, ανεβαίνει ένα ψάρι εδώ, το βλέπετε. Γίνεται ένα strike εδώ και ήμουνα τυχερός και έφερα αυτό το ψάρι σιγά σιγά προς τα πάνω, το οποίο και φαίνεται και εδώ το ανέβασμά του. Αυτό το ψάρι ήταν ένας Ξηφίας μικρός, ήμουνα τυχερός που το έπιασα, τυχερός που το είδα και το απελευθέρωσα, παιδιά, μετά, καθώς, εντάξει, ήταν πολύ μικρό το ψάρι, πόσο, 5 κιλά, 4 κιλά, δεν θυμάμαι, δεν έδωσα σημασία. Και καθώς το απελευθέρωσα, κοίταγα συνεχώς μέσα στο βυθόμετρο, στην οθόνη του βυθομέτρου, πήγαινα γύρω-γύρω με το σκάφος και έψαχνα να το βρω στην οθόνη για να δω την πορεία του. Και ήμουνα τυχερός, το βλέπετε εδώ, κάποια στιγμή το κατάφερα, το είδα το ψάρι καθώς κατέβαινε, βλέπετε εδώ, κατεβαίνει προς τα κάτω, ο απελευθερωμένος Ξηφιός όπως γράφω. Αυτό ήταν το στιγμιότυπο με τον Ξηφία. Πάμε να δούμε και τα επόμενα παρακάτω. Πάμε, φίλοι μου, να δούμε στιγμιότυπα με ναυάγια. Έχουμε χάσει όλοι μας βαρύδια, αγκίστρια, ψάρια. Πάμε να δούμε στο βυθόμετρο πώς φαίνονται. Εδώ βλέπουμε ένα ναυάγιο, το οποίο φαίνεται η σκληρότητα, φαίνονται εδώ τυχόν δίχτυα που έχει πάνω το ναυάγιο, κομμένα παραγάδια, δίχτυα. Εντοπίζουμε και 2 στόχους. Αυτά προφανώς είναι μαγιάτικα μεγάλα. Δεν θα το έλεγα τόσο πολύ για το κάτω, είναι μια δύσκολη εικόνα. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά. Ίσως είναι 2 μαγιάτικα μεγάλα. Έτσι δείχνουν. Και εδώ είναι και η αρματοσά μου που έριξα και προσπαθούσα να δελεάσω κάποιο ψάρι που τυχόν ήταν κρυμμένο μέσα στο ναυάγιο.
ένα άλλο ναυάγιο. Βλέπετε τη σκληρότητα που έχει ένα ναυάγιο. Επάνω στα ναυάγια υπάρχουν κολλημένα τα πάντα, δίχτυα, παρακάδια, πετονιές, νήματα, δύσκολα σημεία. Εδώ είχε κινητικότητα το ναυάγιο, μπορεί να μην είδα ψάρια, αλλά είχε κινητικότητα. Γιατί πολλές φορές επισκεφτόμαστε ναυάγια και είναι κρανίο τόπος. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Πώς γίνεται να μην έχουν ούτε ψηλόψαρα τα ναυάγια. Πάμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο ναυάγιο, το οποίο βλέπετε αυτή τη γραμμή. Εδώ είναι και που βοηθάει και η τεχνολογία CIRP. Πολλοί φίλοι, και εγώ ίδιος έλεγα τι θα κερδίσω με το CIRP, τι θα είναι καλύτερο, τι χειρότερο. Εδώ παιδιά είναι καθαρά τεχνολογία CIRP. Βλέπουμε μια γραμμή. Εδώ το πέδεψα αργότερα στο ψάρεμα. Εδώ είναι ένα ψάρι. Αυτό είναι ένα ψάρι, ένα μαύρο ψάρι. Το πέδεψα αργότερα και έβγαλα ένα μαύρο. Και εδώ βλέπετε πώς παρουσιάζονται τα ναυάγια. Έχουν πάνω διάφορα κομμάτια, πετονιές, νήματα, δίχτυα. Το βλέπετε, γραμμούλες. Πολλές φορές ίσως συναντήσετε τέτοια κομμάτια. Να ξέρετε ότι έτσι δείχνουν τα ναυάγια. Στα 33 μέτρα είναι αυτό. Οπότε είδαμε τα στιγμιότυπα με τα ναυάγια, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε τα θράψαλα, σπάθες, λιθρίνια. Να δούμε πώς ήταν στο βυθόμετρο όταν τα έπιασα. Πώς φαίνονται. Πάμε να δούμε. Εδώ, στα 159 μέτρα, συνάντησα αυτές τις αψίδες, τις κουκίδες. Έριξα την αρματοσά μου, εδώ συγκεκριμένα ανέβασα ένα θράψαλο. Μεγενθύνοντας την εικόνα, βλέπουμε ότι έχει ανάμεικτα και θράψαλα και σπάθες. Πώς φαίνονται αυτά? Τα θράψαλα είναι κουκίδες. Να, όπως αυτό, αυτό. Ενώ οι σπάθες φαίνονται γραμμές. Είναι σχεδόν γραμμές. Τα θράψαλα είναι πιο απομονωμένα. Ξεχωρίζει ότι δεν είναι αψίδα καθαρή. Να το ζουμάρω και λίγο. Ορίστε. Αυτό εδώ είναι θράψαλο. Όπου έχει κουκίδες είναι θράψαλο. Να, αυτό εδώ δεν είναι θράψαλο. Αυτό είναι σπάθα, μικρή. Όταν μιλάμε το μέγεθος τώρα. Ποιο είναι το μέγεθος? Εδώ παιδιά το θράψαλο που είχα βγάλει ήταν 150 γραμμάρια περίπου. Και οι σπάθες που είχα βγάλει ήταν 500 γραμμάρια, 700. Κιλό δεν ήταν με τίποτα. Το μέσο όρο μισό κιλό σπάθα. Εδώ σε αυτό το σημείο έβγαζα μόνο σπάθες. Ορίστε. Γραμμές. Φαίνεται ότι εδώ δεν είχε τόπος θράψαλα ή καλαμάρια και είχε αψίδες. Το ζουμάρω λίγο, χαλάει λίγο η οθόνη. Βλέπετε γραμμές. Αυτές οι γραμμές εδώ κάτω είναι στα 130 μέτρα σπάθες. Εδώ φαίνονται ξεκάθαρα η αρματοσά μου που κατεβαίνει, που ανεβαίνει και έρχεται στη βάρκα 2 σπάθες μισού κιλού περίπου, τα οποία ψάρια και απελευθέρωσα.
Εδώ βλέπουμε τι είναι αυτές οι γραμμές εδώ. Εδώ οι γραμμές, παιδιά, είναι όταν κάνει αποσυμπίεση ένα ψάρι. Όταν βγάζει τον αέρα που έχει μέσα του, έτσι ακριβώς φαίνεται στο βυθόμετρο. Βλέπετε πώς φαίνεται. Το οξυγόνο που ανεβαίνει και η γραμμή εδώ που βγάζει τον αέρα από μέσα του. Το ίδιο και η μια σπάθα, το ίδιο και η άλλη σπάθα. Πάμε στο επόμενο στιγμιότυπο. Εδώ είναι πεντακάθαρο, στα 123 μέτρα βάθος. Βλέπετε ότι κάνει γραμμές, αψίδες. Βλέπετε πώς φαίνεται όταν δεν είναι θράψαλο. Αυτό εδώ είναι σπάθες. Να το. Και ίσως ανάμεσα, ίσως, δεν ξέρω, ίσως και υπάρχουν θράψαλα. Εγώ εδώ πέρα έβγαλα σπάθες. Και σε αυτή την εικόνα εδώ, ρίχνοντας την αρματοσιά μου, είχα ένα strike. Και εδώ είναι που ανεβαίνει η αρματοσιά μου. Και σε αυτή την εικόνα εδώ έβγαλα λιθρίνη. Βλέπετε πώς είναι τα λιθρίνια. Έχω την παλέτα πράσινη. Οτιδήποτε πράσινη αψίδα θα ήταν ένα ψάρι μεγάλο. Οτιδήποτε άλλου χρώματος θα ήταν κάτι μικρότερο. Στη συγκεκριμένη πράσινη παλέτα, οι κόκκινες μπλε αψίδες είναι μικρά ψάρια. Και εδώ συγκεκριμένα είναι η κίνηση που έχουν τα λιθρίνια. Κόκκινες γραμμούλες, μπλε, μαζεμένα, έχει μερικά ψαράκια εδώ πέρα και να και το ψαράκι που έβγαλα. Αυτό τώρα το λιθρίνι να είναι μισό κιλό, 400 γραμμάρια, μισό κιλό, κάπου εκεί. Εδώ τελειώνει και αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω και εύχομαι να σας αρέσει, να σας αρέσει η προσπάθειά μου. Είναι ένα βίντεο πραγματικά το δεύτερο στη σειρά με τα στιγμιότυπα, με έχει δυσκολέψει, δεν το κρύβω. Πολύ δύσκολο βίντεο. Πάμε για το επόμενο, έρχεται και τρίτο, ήδη το έχω ξεκινήσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για το χρόνο σας. Κάντε like please γιατί με βοηθάει, subscribe, κάντε εγγραφή και μην ξεχάσετε να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι δίπλα από την εγγραφή, ώστε σε κάθε νέο βιντεάκι να σας έρχεται ενημέρωση. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από το βιντεάκι εδώ στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε όλοι καλά.